too. Είναι η τρίτη σειρά λοιπόν με τους πιο γρήγορους. Βλέπετε τον Σάμι Μπόλ από τη Βρετανία. Βλέπετε τον Ταρνιεύσκι. Δυστυχώς εγκατέλειψε ο Ντούμπεκ και νικητής είναι Σάμι Μπόλ από την Μεγάλη Βρετανία. The winner was Sami Bol from Great Britain. Unfortunately, we have a minor injury from Francek Dubek from Czech Republic. A big applause to the athlete. Ένα μεγάλο χειροκρότημα για τον Francek Dubek που δυστυχώς είχε αυτή την άτυχη στιγμή. Για να ακούσω λοιπόν χειροκρότημα για τον αθλητή από την Τσεχία. Francek Dubek. Μόλις είδαμε το άλμα του Βρετανού που κέρδισε πριν τα 100 μέτρα του Σάμι Μπόλ. Έχει ατομικό ρεκόρ 7-10. He's the guy that leads after the first event. Είναι άκυρος, his fall. Πάμε τώρα, τα σκευάς. Είναι άκυρος, θα μείνει στα 5.74, δεν είναι το καλύτερο το αγώνισμα το μήκος, αγαπητοί φίλοι. Πέρασε τα 14 μέτρα, αγαπητοί φίλοι. Η Μάρτα Τζάιλε Τζοβανίνη από την Ιταλία, τελευταία προσπάθεια. Πέρασε και ο δεύτερος, ο τρίτος στο 1.90 που είναι ο Σάμι Μπόλ, ο Βρετανός. Σάμι Μπόλ from Great Britain was the third man that surpassed 190 in men's high jump. Sami Bol from Great Britain, first attempt 193. Μπράβο, είναι ο πρώτος που περνάει το 1.93 ο Βρετανός, ο Αντουάν Φεραντί, που έχει κάνει 1.90, μόνο ένα άλμα. Μπράβο, ο Πολ. Ο Σάμι Μπόλ πέρασε το 1.96. Σάμι Μπόλ, after his personal best in shot put, he clears 1.96. Sami Bol from Great Britain. He was the winner in 100 meters. He did the personal best in shot put. Περνάει το 1.99. This is amazing. 1.99 by Sami Bol. And now the bar will be raised at 2:02. The British athlete, 2:02. Δεν τα κατάφερε, όμως αξίζει το μεγάλο μας χειροκρότημα.
είναι κοντά στο ατομικό του ρεκόρ και θα μείνει με το 1,99. Set. Αρχίζει λοιπόν, κυρίες και κύριοι, η τελευταία κούρσα, η δεύτερη καλή σειρά στα 400 μέτρα των αντρών. Βλέπετε κατευθείαν το Πολ από την Βρετανία, ο οποίος φαίνεται πάρα πολύ γρήγορος. Περνά ήδη τον Τσαρνάφσκι από την Εστονία που προηγείται. Πάει καλά και ο Γάλλος του Φερατή με την πορτοκαλί εμφάνιση. Έτσι λοιπόν βλέπετε πάντα τον Πολ που κέρδισε σήμερα τα 100 μέτρα. Φαίνεται ότι οι κούρσες είναι αυτό που διακρίνεται και ανεβαίνει τώρα και ο αθλητής ο οποίος προηγείται, ο Τσαρνάφσκι, ο αθλητής από την Εστονία με την κίτρινη εμφάνιση. Τσαρνάφσκι λοιπόν και Πολ, αυτοί οι δύο είναι οι αθλητές που προηγούνται. Ο αθλητής που προηγείται λοιπόν στο χώρισμα, ο Τσαρνάφσκι δέχεται επίδεση από τον Σάμι Πολ. Σάμι Πολ από τη Βρετανία πρώτος, Τσαρνάφσκι δεύτερος και ο Ανδρέογλου τρίτος. First placer Sami Bol from Great Britain, second placer David Czarnavsky, the man who is leading after the 4 events. Σύντομα θα μας έρθουν τα αποτελέσματα. Άρχισε λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, η κούρσα στα επόδια. Βλέπουμε τον Τούρκ από την Τσεχία, ο οποίος προηγείται. Καλά πάει και ο Ανδρέογλου. Από την εξωτερική, ο Ανδρέογλου θα είναι ο νικητής με δεύτερο τον Τσαρνάφσκι. Να λοιπόν ο Άγγελο Τζανής Ανδρέογλου, που είναι τέταρτος μετά την πρώτη μέρα, ο 5 φορές Πανελληνιονίκης. Να λοιπόν ο Σάμι Πολ που ενδεχομένως ...41-64, πολύ κοντά στο ατομικό του ρεκόρ. Very close to his personal best, 41-64. Δεν έχει τον coach στο ποσοσταριό, επειδή είναι το απόγευμα στην Καλαμάτα που είναι το μήνυμα πρωτοθλέσια. Όμως εδώ σε βοηθάει η Δέσποινα Ιππάκου. Ναι, κύριε Πάκου, ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπράβο, νέο ατομικό ρεκόρ, new personal best for Sami Bol. I have lost count how many personal bests he has done. Το Sami Bol από τη Μεγάλη Βρετανία. Πάρα λίγο. Δεύτερη φορά σήμερα ο Βρετανός, 4.60. This is a new personal best for the English athlete for second time tonight. He started with 4.50 and now he did 4.16. Sami Bol from Great Britain. A big applause. He is currently second in a general classification after the 8 events. Να απολαύσουμε τον Sami Bol λοιπόν, τον 20χρονο Βρετανό. Προσπαθεί για νέο ατομικό ρεκόρ και φαίνεται ότι και αυτή η βολή του είναι πάνω από τα 50 μέτρα. Να δούμε αν είναι πάνω από 50-90. 52-41, a new personal best, 52-41. Έκανε 3 ατομικά ρεκόρ, αγαπητοί φίλοι, ο 20χρονος Βρετανός, μεγάλο ταλέντο.
Χθες έκανε κάτι ανάλογο και στη σφαιροβολία και εκεί νομίζω έκανε 3 ατομικά ρεκόρ. Πολύ ωραία λοιπόν εδώ στη Μήλο, έχει πέσει και ο αέρας και οι αθλητές έχουν βρει. Ξεκινάει λοιπόν αγαπητή φίλη κούρσα, εσθονό, ο οποίος προηγείται μετά τα 9 πρωταγωνιστικά. Δίνουμε λοιπόν στον Άντουαν Φεραντί από το Γάλλο, τον νεαρό, έρχεται από μια περιοχή κοντά στην Τουλόν. Πίσω του είναι ο Πορτογάλος, ο Αλμέιντα και έχουμε και τον Ανδρέουλου, τον Αντώνη. Περνάει τώρα οι αθλητές στα πρώτα 400 μέτρα. Θυμίζουμε ξεκίνησαν χθες το πρωί 9 η ώρα, έχουν κάνει ήδη 9 αγωνίσματα, πρωί βράδυ. Αντουάν Φεραντί από τη Γαλλία λοιπόν, πίσω του είναι ο Πορτογάλος ο Αλμέιντα και μετά έχουμε τον Άγγελο Τζανί Ανδρέογλου που είναι τέταρτος στην γενική κατάταξη. Μετά έχουμε τον άλλο Ανδρέογλου και ο πέμπτος, βλέπετε εδώ, είναι ο ψηλός ο Εσθονός που προηγείται στη διαφορά του από τους υπόλοιπους ανετέτεια ώστε να του δώσει την πρώτη θέση. Έχει περίπου γύρω στα 60 μέτρα διαφορά και θα περάσει τώρα τα πρώτα 1000 μέτρα. We are ready. The athletes, they are ready to cover the first 1000 meters. 252, 253, 254. Και έχει στη δεύτερη θέση είναι ο Ανδρέογλου, κυρίες και κύριοι, που είναι τέταρτος μετά τα 9 πρωταγωνίσματα. Φεραντί λοιπόν Γαλλία, ο Ανδρέογλου και ο αθλητής ο Αλμέιντα από την Πορτογαλία. Μετά είναι ο Πολ και με την μπλε εμφάνιση ο αθλητής που θα περάσει αυτή τη στιγμή είναι ο αθλητής που προηγείται. Ευχόμαστε λοιπόν τον Άντουαν Φεραντί. Είναι δεύτερος στην γενική κατάταξη στα πρώτα 9 αγωνίσματα. Θα δούμε, θα καταφέρει να πάρει την πρωτιά. Άντουαν Φεραντί είναι Φρανσέ et vainqueur. Πρώτος Φεραντί Γάλλος. Έκανε 2.15.44 και περιμένουμε τώρα τον Ανδρέογλου, κυρίες και κύριοι, τον Άγγελο Τζανί Ανδρέογλου στην προσπάθειά του να ανεβεί στον τάφρο. Τρίτος, ο Γκιγέρμο Αλμέιντα από την Πορτογαλία. Έρχεται ο Ανδρέογλου, ο Αντώνης, έρχεται ο Πολ και να ο αθλητής ο οποίος προηγείται μέχρι τώρα, τερματίζει αυτή τη στιγμή ο Τσερνιάφσκι από την Εσθονία. Φοβερή κούρσα λοιπόν, θα δούμε τη διαφορά που έχει ο Φεραντί με τον Αλμέιντα και μετά βέβαια θα γίνουν οι προσθέσεις στα αφαιρέσεις για να δούμε αν ο αθλητής... Πάμε λίγο και από την κομμενιά! Ένα μεγάλο χειροκρότημα λοιπόν. Κυρίες και κύριοι, αυτοί είναι οι 10 αθλητές και οι επταθλήτριες για το φοβερό Αλιγενής Combined Events Meeting εδώ στη Μήλο. Έκαναν ένα είδος χειροκρότημα. Απόψε στις Τρίτος λοιπόν ο νεαρός 20χρονος Σάμι Πολ που έκανε 7.551 πόντους. He did 5,551 points. Στη δεύτερη θέση για τη Γαλλία, second place of France, Άντουαν Φεραντί. Le deuxième, le français Άντουαν Φεραντί. Κυρίες και κύριοι, νικητής στο Αλιγενής Μήλος International Combined Events Meeting στο Δέκαθλο, the winner in men's decathlon from Estonia, από την Εστονία, Τάφη Τσερνιάφσκι. Κατάφερε και μάζεψε 7.810 πόντους with 7,810 points.
Ladies and gentlemen, the three first, Sami Paul from Great Britain, Antoine Ferrandi from France, and David Czerniawski from Estonia. Στον Άγιο Νικόλαο στα Πολώνια. We have a party in Άγιο Νικόλαο in Apollonia. So now we will announce the winners in drawing. Η Έλλη Χωριανοπούλου, έπαρχος Μήλου, θα δώσει